Άντε της αργητέας στα χωριά στο πάνω στη ράχη. Θέλω να πάω μια φορά το χωβίχομαι ράχη του χωβίχομαι ράχη. Απ' την καραβάνα διαβόγιο στη Κασάρμα πέρα, πέτρια βάση και αφιερώμα από μια καλή μέρα, από μια καλή μέρα. Να πάω σ' όλα τα χωριά, μα πάγε στο χωριό μου, στο μοναστήρι στη Σφυγιά, να κάνω το σταυρό μου, να κάνω το σταυρό μου. Καλησπέρα σας. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Στεφανιωτών σας καλωσορίζει και σας εύχεται καλή χρονιά με υγεία, αγάπη και δημιουργία. Μέσα από την αγάπη και τη στήριξή σας αντλούμε δύναμη να ξεπερνάμε κάθε εμπόδιο και να γινόμαστε καλύτεροι κάθε χρόνο. Σκοπός του Συλλόγου μας είναι να διατηρήσει στο πέρασμα των χρόνων τις παραδόσεις, τα ήθη και έθιμα του τόπου καταγωγής μας, ώστε να μην λησμονήσουν οι παλαιότεροι και να μοιηθούν οι νεότεροι. Πέρυσι αναβιώσαμε το πανηγύρι της Αγίας Τριάδας μετά από πολλά χρόνια αποχής σε μια άψογη συνεργασία με τους συλλόγους. Στόχος μας είναι να συμμετέχουμε ενεργά στα δρόμενα του τόπου μας για την ανάδειξη της κοινωνικής και πολιτιστικής ζωής της Ελάτιας, υποστηρίζοντας κάθε ενέργεια που γίνεται προς αυτή την κατεύθυνση. Σε αυτή τη δράση δεν είμαστε μόνοι μας, έχουμε δίπλα μας ανθρώπους που μας στηρίζουν ηθικά και οικονομικά. Οι χορηγοί μας αναγράφονται στο πανό και επειδή μετά την εκτύπωσή του προσθέθηκαν κάποιοι, γι' αυτό θα θέλαμε να τους ευχαριστήσουμε και να τους αναφέρω ονομαστικά. Δήμος Αμφίκλειας Ελάτιας, Κοντούνης Θωμάς, Λιγνός Ιωάννης Γεσία Μικρονέψιλον, Παπαδιά Γενοβέφα, Τάλας Δημήτριος, Ρεντίφης Κωνσταντίνος, Ρεντίφη Αναστασία, Τσαπραήλης Αθανάσιος, Τσαπρούνης Δημήτριος, Πλαστικά Κρήτης, Τσαπραήλης Λάμπρος Σαλμά Χριστίνα, Παπαδιάς Χαρίλαος, Πόρος Βασίλειος, Σταύρου Ιωάννης, Μίλη Δημητρακοπούλου, Κατσαντώνης Ιωάννης Αγκροστάρ, Τσιάμις Γανέλης, Αφή Χαμπλά, Παπαγεωργίου Δημήτριος του Νικολάου, Οικονόμου Δημήτριος και Υιός και Μαχάς Κώστας. Ευχαριστούμε τους εθελοντές Οικονόμου Βασίλειου, Παναγιωτοπούλου Σαλμά Ιφηγένεια, Ζουμπουρλή Στεργίου Αντριάννα, Παπαδιά Μαριάνθη, Πέτσα Νατάσα, Σαλμά Σούλη, Καραγιώργου Καραούζα Έφη. Επίσης, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τους χορηγούς που πρόσφεραν τα δώρα της Λεχιοφόρου, των οποίων τα ονόματά τους είναι αναγραφόμενα με τα δώρα σε όλα τα τραπέζια. Ευχαριστούμε για την παρουσία τους τον Πάτερ Γκούμα Οδυσσέα, τη Δήμαρχο Αμφίκλειας Ελάτιας κυρία Σούλα Στιβακτή, τον Δήμαρχο Αργιθέας κύριο Στεργίου Αντρέα, τον Πρόεδρο Ελάτιας, την Αυτοδιοίκηση του Δήμου Αμφίκλειας Ελάτιας, τον Πρόεδρο Στεφανιάδας. Συγγνώμη, μία παράληψη. 1000 συγγνώμη, Πάτερ. Εντάξει.
Γκούμας Οδυσσέας και Μιλωνά Μπούλου Γεώργιο. Ξέχασα τον πάτερ της Αγίας Τριάδας. Χίλια συγγνώμη. Τον πρόεδρο Στεφανιάδας, τον Δημοτικό Σύμβουλο Αργυθέας, τον Κοινοτικό Σύμβουλο Ανθυρού, τους εκπροσώπους των Συλλόγων Γυναικών Ελάτιας, Νεολαίας Ελάτιας, Πολιτιστικό Ελάτιας, Σύνδεσμο Αποστράτων Σωμάτων Νομού Βιωτίας, Σύλλογος Πελοποννησίων Βιωτίας, Σύλλογος Αρακατσανέων Λιβαδιάς και Σύλλογο Ευρυτάνων Νομού Βιωτίας στα Άγραφα. Καλώ τους ιερείς, τη Δήμαρχο, το Διοικητικό Συμβούλιο για την ευλογία της Βασιλόπιτας και το Δήμαρχο της Αργυθέας. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και σώνας των αιώνων. Μην εις πάσεν την γην εξήλθεν ο φόγκος σου, ως δεξαμένη το λόγον σου, διού Θεόπρεπος εδογμάτισας, τη φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθηκατε κόσμησας, Βασίλειον ιεράτευμα, Πατερός Ιε Χριστόν των Θεών οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το Μέγα έλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το Μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σιμεών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων εν αυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του συλλόγου σταφανιωτών νοσταλγία των απεκδεχομένων το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρός, εν τη Θεία εξουσία θέμενος και ζωή ημών της χείραν και διακρατών επάξων ημών δεωμένος σου, εν τη ευσύμω ημέρα ταύτη της όδου ημών εις τον νέον εαυτό της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τους πλακούντας τούτους, τους προσφερωμένους εις δόξαν συν και τιμήν, του Αγίας Πατρός ημών, Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου και Σαρής της Καπαδοκίας, επίβλεψον μεγαλόδο εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπεψον εφημάς τους τεταδόρα ταύτα, ευτρεπήσαντας και εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τας ουρανίους δωρεά σου, ότι επισυλπήκαμε το ζώνη Θεοής τους αιώνας, ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθή της ζωημών, και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων εντολών σου, ότου και πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος, πρεσβείες Πανακράντους Μητρός, την Αγίας Πατρός μου Βασιλείου του Μεγάλου και πάνω των Αγιών. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, ελπίσπο και δόξα σοι, ο έναν κάλες σου δικαίωση με ο βασταχθήν κατά δεξάμ διατιμός σωτηρίαν κανασάς γυναικών, Χριστός αλμών, τις πρεσβείες Πανακράτου και Παναμογές αυτού Μητρός, την άρτιμη και ζωοποιού σταυρού, η και εσείς τιμή δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, Αγία Λόξου Πανεφήμου και από το κορυφαίων Αποστόλων, των Αγίων και Δικαίων Θεών Πατώ Εκείμ και Άννης, των Αγίος Πατρός μου Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου και Σαρίας της Καπαδοκίας, του Αιρωνοφάντος του Μεγάλου και πάντως των Αγίων. Ελεείς και σώσει ημάς ο αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων ο Θεός, διευκόλων Αγίων Πατέρων ημών και Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλή και ευλογημένη χρονιά να έχετε.
Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Το πρώτο κομμάτι είναι του Κρισμού, της Παναγίας, του Αγίου Βασιλείου, της Δημάρχου, του Δημάρχου κ. Ανδρέα και της Προέδρου του Συλλόγου. Καλή διασκέδαση να έχετε. Παρακαλώ τη Δήμαρχο για ένα σύντομο χαιρετισμό. Χρόνια πολλά σε όλους και καλή χρονιά. Τι όμορφα να ανανεώνουμε το ραντεβού μας κάθε χρόνο σε αυτό το πολύ ωραίο χώρο, στο Σύλλογο, τον υπερδραστήριο Σύλλογο Η Νοσταλγία. Σας ευχαριστούμε για όλα όσα κάνετε για τον τόπο μας. Σας ευχαριστούμε που αναβιώσατε με τόσο χαρά και αγάπη το πανηγύρι σας. Εύχομαι να περάσουμε πολύ όμορφα σήμερα και να συνεχίσετε έτσι δυναμικά. Να συνεχίσετε να ζωντανεύετε τις ρίζες σας στην Ελάττια, που σας αγαπάμε πάρα πολύ και το έχουμε αποδείξει. Και ο Δήμος θα είναι πάντα αργός και δίπλα σας σε όλα όσα κάνετε. Σας ευχαριστούμε, καλή χρονιά και καλή διασκέδαση σε όλους. Το Δήμαρχο Αργυθέας. Αισθάνομαι και λίγο άσχημα γιατί είμαι ο μοναδικός που φοράω μάσκα ανάμεσα σε τόσο κόσμο. Χρόνια πολλά σε όλους. Εύχομαι να είστε καλά. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό όταν είσαι από αυτή την πλευρά και βλέπεις αυτή την εικόνα το πόσο κάθε χρόνο συνεχίζει αυτή η παράδοση να γίνεται ένα καταπληκτικό γλέντι εδώ στην Ελάττια από έναν από τους πιο δυναμικούς και ενεργούς και πολυπληθείς συλλόγους, τον Σύλλογο της Νοσταλγίας, που παρακαλώ το πιο ζεστό σας χειροκρότημα για την Πρόεδρο και όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για τη σπουδαία δουλειά που κάνουν όλα αυτά τα χρόνια. Είναι αλήθεια ότι εγώ είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος, διότι βρίσκομαι ανάμεσα σε αγαπημένους συγγενείς, φίλους, συγχωριανούς, που για ακόμα μια φορά και στις πρόσφατες εκλογές με τίμησαν με την εμπιστοσύνη τους, εμένα και τον νέο πρόεδρο του Στάθη, που είσαι Στάθη, δεν σε βλέπω, εδώ είσαι, γεια σου Πρόεδρε, τον κατά το ίμιση συγχωριανό μας, το καλό σοή, το σοή της μαμάς, τον Νίκο του Μπουζιό, το Δημοτικό Σύμβουλο. Και θα με επιτρέψετε μια αναφορά, διότι έχει έρθει ο Παναγιώτης ο Παπαδόπουλος, που είναι κοινοτικός σύμβουλος Ανθυρού, με μια μεγάλη παρέα ανθυριωτών, ένα χειροκρότημα για τη Στεφανιάδα. Θυμιζόμαστε για τη φιλοξενία μας. Συνεπώς, χαιρόμαστε που σας βλέπουμε και φέτος εδώ, γιατί σας άρεσε πέρυσι, ήρθατε και φέτος. Λοιπόν, και ως γνωστό, εμείς οι πολιτικοί, άμα πιάσουμε μικρόφωνο εδώ, σταματάμε. Οπότε τελειώνω εδώ. Με μια ευχή, Δήμαρχε, είμαι σίγουρος ότι θα συνεχίσεις το καταπληκτικό σου έργο εσύ και οι συνεργάτες σου και τα στελέχη της αντιπολίτευσης από όλα τα μετερίζια, διότι αυτό που μας ενώνει είναι η ευημερία του τόπου και μόνο αυτό. Και είμαι σίγουρος ότι όλοι αυτόν τον σκοπό υπηρετούμε από όπου και αν προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας. Με μια ευχή θα κλείσω εγώ, παλιακή, υγεία και μαύρα λάχανα. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά και του χρόνου να είμαστε εδώ. Συγχαρητήρια και κύριε Καλώς. Παρακαλώ και τον πρόεδρο Στεφανιάδας να μας πει δύο λόγια. Καλησπέρα και από μένα. Καλή χρονιά σε όλους. Υγεία πάνω απ' όλα σε εσάς και τις οικογένειές σας. Ένα μεγάλο μπράβο στο Σύλλογο και σε όλους όσοι βοήθησαν για να γίνει και φέτος ο χορός. Με την ευκαιρία της συνάντησής μας θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους χωριανούς μου που στις τελευταίες δημοτικές εκλογές αναβήκαν στο χωριό για να ψηφίσουν και με τη στήριξή σας και με τη βοήθεια του Δημάρχου Ανδρέα Σεργίου θα κάνουμε ό,τι καλύτερο για το χωριό μας και φυσικά και με την προσωπική δουλειά τη δική μου. Και να μην σας κουράζω, να κλείσω, να σας ευχηθώ καλή διασκέδαση, καλά να περάσετε. Θα ακολουθήσει η βράβευση των επιτυχόντων της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, τους οποίους συγχαίρουμε και ευχόμαστε η ζωή τους να είναι γεμάτη επιτυχίες και να πετύχουν όλους τους στόχους τους.
Ντάλλας Παναγιώτης, Επιστήμης Φυτικής Παραγωγής, Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, που θα βραβεύσει η Δήμαρχος. Πλάκου Μαρία, Δημόσιας Διοίκησης, Πάντιο Αθηνών, η οποία δεν είναι εδώ απόψε. Τσολάνα Παναγιώτα, Κοινωνιολογίας Αθηνών, ΕΚΠΑ, θα βραβεύσει ο Δήμαρχος Αργυθέας. Τώρα θα γίνει κλήρωση για το φλουρί. Έχετε όλοι τους λαχνούς σας από την είσοδο και το δώρο μας είναι ένα κόσμημα χορηγίας του Κοσμηματοπολείου Χρυσούν στη Λιβαδιά. Το 386 κερδίζει το φλουρί, κερδίζει το κόσμημα. Για ψαχτείτε λίγο. Πάντα τυχερή να είσαι. Έλα να παραλάβεις το δώρο σου. Θα πραγματοποιηθεί λαχιοφόρος για την ενίσχυση του συλλόγου. Και παρακαλούμε πολύ τους τυχερούς να παραλάβουν τα δώρα τους από την είσοδο όταν θα σας ενημερώσω εγώ για να αποφύγουμε το συνοστισμό. Καλή διασκέδαση, αν και είναι δεδομένη, με τον κύριο Αυγέρη και την ορχήστρα του. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Έχετε υγεία, καλή χρονιά σε όλους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Σύλλογο που πολλά χρόνια έρχομαι, με καλούνε και θα έρχομαι όσο υπάρχει Σύλλογος, άμα θέλετε. Ένα χειροκρότημα δυνατό στην κυρία Προεδρίνα μας, την Κυριακή. Δυνατό χειροκρότημα, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλο το Δεντασίμα του Συλλόγου, Αργυθεάτης και εγώ. Όπως είπε και ο Δήμαρχος, για μας και μαύρα λάχανα, τίποτα άλλο. Λεφτά έχουμε, μορφιά έχουμε, δημαρχάρα, να στην καλά, καλή πενταετία να έχουμε. Και η ορχήστρα μας εδώ, ο Καλαμίδας, ο Ηλίας, ο μαέστρος μας. Και αυτός από τα κέντρα Βρετανίας, ο Πάνος, ο Καραβίδας, ο Κλαρίνο, Λεβέντης, Στεφανιάδα και Ελάτια, ο μικρός, το Κλαρίνο, ο Καραμπίνης, ο Μιχάλης, θα παίξει και μαζί μας το παιδί. Γιατί και ο παππούς του ήταν πατριώτης μας, ο Τσάκαλος ο Σταύρος, ο Λεβέντης, ο Φορμίκας ο Τάκης ο Ντραμς και η κυρία Αλεξιάδος ο τραγούδι. Θα περάσουμε όμορφα, 2 τραγουδάκια και ξεκινάμε. Α, και ο Μπέκας μαζί μας, γεια σου μαέστρο. 2 τραγούδια και θα ξεκινήσουμε το χορό να πάμε μέχρι να βγει ο ήλιος. Γιατί πέρυσι χιόνιζε, φέτος δεν χιονίζει. Θα δούμε ήλιο. Και ο Δημάκος μας πήγαν προς το πόλεμο, αλλά δεν περάσει. Καλώς είναι. Να είστε καλά, και εγώ είμαι δυνατό παιδιά, να είστε καλά στην ορχήστρα. Πάνω Καραβίδα, ένα σκάρο, ξεκινάμε 2 τραγούδια και χορεύουμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Καραβίδα, Πανούλη.
γιατί μωρέ ξύπνα πουλάκι.
Μαζί σε Εργηθέα μας. Να είστε καλά. Λοιπόν, τώρα τι άλλο μένει, παρακαλώ. Aquí
μαζί, βρε τέτοια θαλάσσια βρυχτή. Αρινάκι ένα τριγώνακι, ανοίγονται να γίνουν τα φτερά. Ωραία και το λουινό του ανατεκεί, χωρίς το λέμιο του με γνωστή. Και στη μέση μιας λιμνιάς